4 λεπτά δεν εγγυώμαι τίποτα. Είναι πολύ λίγα. Μεγαλώσαμε μαζί και συνεχίζουμε μαζί. Οι εποχές αλλάζουν, οι ανάγκες μας αλλάζουν, εμείς δεν μπορούμε να μένουμε στάσιμοι. Αυτά τα 4 χρόνια γεμάτα προκλήσεις, άγχη, μεταναστευτικό, συστήσαμε επιτροπές που ανέλαβαν τη συλλογή και διαχείριση αιτήσεων. Μετά από χρονοβόρες διαδικασίες, ολοκληρώθηκε με την έκδοση του ΦΕΚ η απευθείας εκποίηση του γηπέδου του ΚΙΤ. Παλέψαμε πολύ για να καταφέρουμε να οριστικοποιήσουμε τη λύση για το ιδιοκτησιακό καθεστώς. Διεκδικήσαμε και λάβαμε για πρώτη φορά χρήματα ώστε να αποζημιωθούν οι δημότες που είχαν υποστεί ζημιές από το μεταναστευτικό. Γίναμε μαζί μέρος της λύσης και όχι του προβλήματος. Δημιουργήσαμε μια υπεύθυνη διοίκηση, συλλογική και αποτελεσματική, με διαφάνεια και παραγωγικότητα στις κρίσεις του σεισμού και τις επιπτώσεις της πανδημίας. Χάρη στο στελεχειακό δυναμικό, ήμασταν εμπρόθεσμοι σε όλες τις υποχρεώσεις μας, διαθέτοντας επαρκή ταμειακά διαθέσιμα. Με μεγάλη προσπάθεια, καμία αύξηση κατά τη θητεία μας στα δημοτικά τέλη, αναλογιζόμενη βέβαια και την επιβάρυνση των οικοκυριών που ήδη πλήττονται από το κύμα της ακρίβειας. Από 40.000 ευρώ το 2021 σε 200.000 ευρώ το 2022 για τη σύνταξη μελετών από ίδιους πόρους. Από 15.000 τα προηγούμενα έτη, ενίσχυση 55.000 το 2021 σε 200.000 το 2022 για τις κατεδαφίσεις των επικίνδυνων κτηρίων εκτός των πληγέντων από το σεισμό. Από το σύνηθες των 5.000 ή 10.000 σε 50.000 το 2022 για τον αθλητισμό και τον τουρισμό από ιδίους πόρους. Ενίσχυση σε πόρους των κοινωνικών υπηρεσιών, του τουρισμού και του πολιτισμού. Αύξηση από 7,62 σε 13,58 σε εισπραξιμότητα των απαιτήσεων του Δήμου. Τα τεχνικά έργα ανέρχονται σε 42 εκατομμύρια ευρώ, δείχνοντας έτσι την αναπτυξιακή πορεία του Δήμου μας στις εντάξεις νέων έργων. Αιτηθήκαμε άμεση χρηματοδότηση για όλα τα σχολεία που είχαν πληγωθεί από τον καταστροφικό σεισμό. Εντατικοποιήσαμε τις προσπάθειες για ένα Δήμο πιο όμορφο, πιο σύγχρονο και πιο λειτουργικό. Νέα έργα για την υλοποίηση παρεμβάσεων που αφορούν στην κοινωνική συνοχή, στην καινοτομία, στο περιβάλλον, καθώς και σε μία σειρά από αναπλάσεις. Ανακοινώσαμε την ένταξη της αστικής συγκοινωνίας με τακτικά και καθημερινά δρομολόγια και κάναμε παρεμβάσεις ουσίας, ενισχύοντας την πόλη μας με νέους χώρους στάθμευσης, λύνοντας έτσι ένα χρόνιο πρόβλημα. Προχωρήσαμε σε νέα συνεργασία με εξειδικευμένη ομάδα, θέτοντας γερές βάσεις για την καθιέρωση της κουραζιέρας. Επισφραγίσαμε συνεργασίες, ενισχύοντας κοινούς δεσμούς για την ανάπτυξη πρωτοβουλειών και δράσεων κοινωνικού, επιχειρηματικού, πολιτιστικού και εθελοντικού χαρακτήρα. Ήρθε η ώρα η αυτοδιοίκηση να φύγει μπροστά και να αλλάξει πορεία. Η μετάβαση στη νέα ψηφιακή εποχή απέτησε ένα Δήμο οργανωμένο, αποτελεσματικό, με επίκεντρο το Δημότη. Τα καταφέραμε. Τέθηκε σε λειτουργία ο ψηφιακός βοηθός. Οι δημότες χρησιμοποιούν όλο και περισσότερο τον τηλεφωνικό πενταψήφιο αριθμό 15109, αλλά και την εφαρμογή online καταγραφής προβλημάτων. Βελτιώνω το Δήμο μου, νοιάζομαι για τον τόπο μου. Φέραμε νέα δεδομένα με γνώση και διάθεση. Κάναμε την καινοτομία τρόπο ζωής και βάλαμε την τεχνολογία στο Δήμο μας, απλοποιώντας διαδικασίες, μειώνοντας κόστη, βελτιώνοντας την ποιότητα των υπηρεσιών μας. Θέσαμε σε εφαρμογή το σύστημα διαδικτυακής οικονομικής πληροφόρησης συναλλασσομένων, όπου κάθε συναλλασσόμενος μπορεί να έχει ενημέρωση για τις οικονομικές του συναλλαγές με το Δήμο. Ο Δήμος μας προχώρησε στην ψηφιοποίηση ενός ολοκληρωμένου τουριστικού οδηγού και τοποθετήθηκαν πινακίδες σε κεντρικά σημεία του Δήμου με την τεχνολογία QR, ώστε να είναι προσβάσιμο σε όλους τους επισκέπτες. Πλέον, η διακίνηση εγγράφων μεταξύ των υπηρεσιών αλλά και των φορέων της κυβέρνησης γίνεται ηλεκτρονικά, γλιτώνοντας χρόνο, χρήμα και ταυτόχρονα συμβάλλοντας στη μείωση του περιβαλλοντικού κόστους. Είμαστε στη διαδικασία ανακατασκευής του επίσημου site του Δήμου, εναρμονισμένο με όλες τις τεχνολογίες αλλά και όλες τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες που έχουμε υλοποιήσει και υλοποιούμε. 4 λεπτά, παιδιά, δεν βγαίνει, σας το λέω. Μείναμε μαζί και ασφαλείς, με μοναδικό μέλημα τη φροντίδα της καθημερινότητας των πολιτών μας. Μιλήσαμε για πρόνοια και συνεργαστήκαμε με παραγωγικούς φορείς. Ο Δήμος Ανατολικής Σάμου δημιούργησε το ΚΕΠ Υγείας, το τοπικό κέντρο εγγραφής εθελοντών τοτών μυελού των οστών και με το κοινωνικό παντοπολείο συμμετείχαμε σε πρωτοβουλίες αλληλεγγύης όπως υποστήριξη νέων οικογενειών με πακέτο προϊόντων, παροχές σε σεισμόπληκτες και πυρόπληκτες περιοχές. Οι σύλλογοι και οι άνθρωποι μας κινητοποιήθηκαν από την πρώτη στιγμή. Γιορτάσαμε μαζί με τα παιδιά, το μέλλον του τόπου μας έδινε παρόν, αλλά κυρίως φωνή. Δώσαμε ηχηρό μήνυμα για την κοινωνική και επαγγελματική ευαισθητοποίηση της παιδικής κακοποίησης με τους πλέον εξειδικευμένους επιστήμονες. Θωρακίζουμε την παιδική προστασία ώστε να μην κινδυνεύσει κανένα παιδί ξανά.
Ενισχύσαμε το πρόγραμμα Βοήθεια στο Σπίτι για να μπορέσει να ικανοποιήσει το σύνολο των αναγκών των ανθρώπων της τρίτης ηλικίας και να φτάσει και στο πιο απομακρυσμένο σημείο του κάθε Δήμου. Όλοι μαζί, μια συμπαγής ομάδα, έχοντας ως μόνο σκοπό την ανάπτυξη του τόπου μας, συνεχίζουμε την προσπάθεια με σεβασμό στον πολίτη, ο καθένας από το δικό του πόστο, πάντα όμως υπό την καθοδήγηση του Δημάρχου με αμέριστη στήριξη στο πρόσωπό του, αντιλαμβανόμενοι το δύσκολο δρόμο ευθύνης που αναλάβαμε. Πλέον αλλάζουμε πίστα. Μάθαμε καλύτερα ποια είναι τα εμπόδια που πρέπει να υπερβούμε και ποιους στόχους πρέπει να πετύχουμε. Άλλωστε, οι ομάδες που έχουν συνέχεια εξελίσσονται.